Θαράκι. Αλλά λέω το πάρουμε για σφαίρα. Ένα μπιφτέκι έφαγα. Κάντο λίγο το κύμα, κάντο. Αυτό το βάλω στο YouTube τώρα. Ακούς? Θα το βάλω στο YouTube αυτό. Έλα, έλα. Ουα, δεν μπορεί να το πατήσει. Πάρ' τις ρακέτες. Κάνα πιο μεγάλο, θέλει πιο μεγάλο. Κάτω πας στο μακάλι ρε παιδί ο Φράτης. Α, μπράβο, τέλειο, κάνει και ένα αδύνατο για μένα. Άκουσα, για να δεις. Έναν τα αδύνατα. Το βλέπω ο Κωστάκης τώρα, διάζω πως το βλέπει, δες πως το βλέπει ο Κωστάκης. Δες ο Κωστάκης πως το βλέπει. Να σας πω ένα για τον σώπο όταν σας πονάει και κεφάλι. Τσάνι, βάλε κι άλλα. Τρίωτε εδώ. Βάλε κι άλλα, βάλε. Λοιπόν, μπείτε μέσα, παιδιά, η θάλασσα είναι ζεστή, είναι καθαρή, είναι σοβαρά η ήλιος. Ωραία, είναι πιο πολύ ζεστή. Παναγία. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Το 3,2% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος φτάνει το έλλειμμα στη χώρα μας για το 2007 σύμφωνα με τις διαπιστώσεις κλιμακίου της Ευρωπαϊκής Στατιστικής 24. Έλα, Κωστάκη. Τα ευρήματα 4 νέων Δαβίδ, Δαβίδ. στις δημοσιότητες Θα το βάλουμε μέσα. που αποτιμούν τα επιτελεία των κομμάτων. Σε 3 δημοσκοπήσεις την πρόταση ψήφου του Πασόκ συγκεντρώνει από 27,9% Η ΡΕΚΑ μας ακολουθεί 8 χρόνια. και 8 χρόνια προηγούμενες δεν έχουμε μαζί μας. δημοκρατίας με διαφορά από 1.